Είμαι ο Γιάννης Γαβριλίδης από την ομάδα της Αντέσκο. Ετοιμάσαμε αυτό το βίντεο με αφορμή την άφηξη των νέων μας συσκευών Dual SIM, οι οποίες έχουν δύο global παρόχους και απευθύνονται σε συστήματα Paradox. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να παραμετροποιήσουμε την συσκευή GPRS και να δώσουμε χειρισμό του συστήματος στον τελικό πελάτη και όλα αυτά από το κινητό μας τηλέφωνο. Αρχικά, πάμε να κατεβάσουμε τις εφαρμογές μας, οι οποίες είναι διαθέσιμες για Android και iOS συσκευές. Γράφουμε στην παρά αναζήτησης R-Control. Αυτές είναι οι δύο εφαρμογές μας. Η συγκεκριμένη R-Control Admin απευθύνεται στον εγκαταστάτη, ενώ η R-Control απευθύνεται στον τελικό μας πελάτη. Αφού τις κατεβάσαμε λοιπόν τις δύο εφαρμογές, οι οποίες είναι αυτές, πάμε να ανοίξουμε την εφαρμογή του εγκαταστάτη. Συνδέομαστε με τα στοιχεία μας. Και πατάμε είτε στο φακό, είτε στις τρεις γραμμούλες πάνω ψηλά. Εδώ μας εμφανίζει τη λίστα με όλες τις συσκευές που έχουμε στο λογαριασμό μας. Μπορούμε να σκρολάρουμε για να δούμε τις υπόλοιπες συσκευές μας. Μπορούμε να επιλέξουμε να μας εμφανίσει μόνο τις ενεργές συσκευές, τις συσκευές οι οποίες είναι ενεργές αυτή τη στιγμή, ή μπορούμε στο φίλτρο αναζήτησης να γράψουμε το serial number της συσκευής που αναγράφεται πάνω στην ίδια συσκευή. Να πατήσουμε δίπλα στο φακό και στη συνέχεια πάνω στη συσκευή. Αφού έχουμε μπει στη συσκευή μας, μπορούμε να έχουμε εικόνα από τον πάροχο, τον οποίο επικοινωνεί αυτή τη στιγμή, με σήμα 16/30, καθώς επίσης και την τάση με την οποία τροφοδοτείται η συσκευή μας. Στα στοιχεία συσκευής, πατώντας το γρανάζι, μπορούμε να παραμετροποιήσουμε το όνομα της συσκευής, ας πούμε Paradox Demo, αυτό θα μας βοηθήσει στην αναζήτηση, γιατί αν δεν έχουμε τη συσκευή στα χέρια μας να γνωρίζουμε το serial number της συσκευής, μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση σύμφωνα με το όνομα που έχουμε δώσει στη συσκευή. Παραδείγματος χάρη, το όνομα του πελάτη μας. Για να βρούμε τη συσκευή αργότερα, αν θέλουμε να παραμετροποιήσουμε κάτι παραπάνω. Πάμε στις ρυθμίσεις αναφοράς. Πατώντας το γρανάζι, στο πρώτο κουμπί μπορούμε να επιλέξουμε αν η συσκευή μας θα στέλνει τα σήματα στο κέντρο λήψης σημάτων που έχουμε επιλέξει ή όχι. Μπορούμε, για παράδειγμα, να το απενεργοποιήσουμε για να θέσουμε τη συσκευή να θέσουμε το σύστημα σε δοκιμές, να κάνουμε τις δοκιμές μας, να κάνουμε κάποιον έλεγχο στο σύστημα χωρίς να απασχολούμε το κέντρο λήψης σημάτων και μόλις ολοκληρώσουμε τις εργασίες μας να το ενεργοποιήσουμε εκ νέου. Αντίστοιχα, για τον κωδικό πελάτη με τον οποίο θα στέλνει η συσκευή στο κέντρο λήψης σημάτων, έχουμε δύο επιλογές. Μπορούμε να αφήσουμε στο αυτόματο, όπου το GPRS θα στέλνει σύμφωνα με τον κωδικό πελάτη που υπάρχει στο σύστημα συναγερμού, που έχουμε προγραμματίσει στο σύστημα συναγερμού, ή αν δεν το θέλουμε αυτό, μπορούμε να παραμετροποιήσουμε εμείς και άσχετα με τον κωδικό πελάτη που έχει το σύστημα συναγερμού, να στέλνει με τον κωδικό πελάτη που θα ορίσουμε εμείς εδώ ακριβώς. Ας πούμε 1, 2, 3, 4. Αντίστοιχα, μπορούμε να παραμετροποιήσουμε κωδικό πελάτη για κάθε partition ξεχωριστά. Ας πούμε για το partition 1 θα στέλνουμε κωδικό 1, 2, 3, 4. Για το partition 2 θα στέλνουμε κωδικό 5, 6, 7, 8. Πατάμε αποθήκευση των ρυθμίσεων.
Πάμε πάλι πίσω στην αρχική μας οθόνη. Στη συνέχεια, στις ρυθμίσεις SIM, μπορούμε να δούμε την κατάσταση. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι η συσκευή μας είναι ενεργή και ότι η SIM1, ο πρώτος global πάροχος, είναι σε χρήση. Ο δεύτερος global πάροχος είναι standby. Πάμε στους χρήστες. Πατώντας το γρανάζι, πατώντας το συν στην προσθήκη χρήστη, έχουμε δύο επιλογές. Είτε να προσθέσουμε έναν νέο χρήστη, πάμε να το δούμε, δίνοντάς του όνομα, πώς θα ονομάζεται ο χρήστης. Το όνομα της σύνδεσης είναι το login name με το οποίο ο χρήστης θα κάνει είσοδο στην εφαρμογή. Ο κωδικός πρόσβασης που θα έχει για να μπει στην εφαρμογή και ένα email με το οποίο θα μπορεί να κάνει ανάκτηση του κωδικού σε περίπτωση που ξεχάσει τον κωδικό του. Από εδώ μπορούμε να ορίσουμε και τα δικαιώματα, αν θα έχει διαγνωστικά, αν θα έχει τηλεχειριστήρια εξόδου, θα τα δούμε και στη συνέχεια όλα αυτά. Ή μπορούμε να προσθέσουμε έναν υπάρχοντα χρήστη. Αν έχουμε κάποιον πελάτη ο οποίος έχει κάποια συσκευή, ας πούμε, στο σπίτι του και του έχουμε ήδη φτιάξει την εφαρμογή και θέλουμε να του περάσουμε στο ίδιο account, στον ίδιο λογαριασμό, να του περάσουμε δικαιώματα και για μια καινούργια συσκευή η οποία την έχουμε βάλει στην εταιρεία του, ερχόμαστε εδώ και γράφουμε το login name που έχουμε δώσει και στην προηγούμενη συσκευή. Εμείς έχουμε δημιουργήσει ήδη έναν χρήστη Underscore Demo 12 και εδώ, από ό,τι βλέπετε, μπορούμε να επεξεργαστούμε τα δικαιώματα που θα έχει ο συγκεκριμένος χρήστης και πατάμε αποθήκευση. Βλέπουμε ότι στη συγκεκριμένη συσκευή έχουμε ήδη δημιουργήσει χρήστη με το όνομα Demo User και μπορούμε εκ νέου να μπούμε μέσα και να παραμετροποιήσουμε ξανά αν θέλουμε κάτι άλλο στα δικαιώματά του. Εδώ κάτω χαμηλά στα συμβάντα μπορούμε να έρθουμε και να δούμε τα τελευταία σήματα της συγκεκριμένης συσκευής. Από τη στιγμή που έχουμε δημιουργήσει το χρήστη, πάμε στην εφαρμογή του χρήστη. Δίνουμε τα στοιχεία του χρήστη που έχουμε δημιουργήσει. Underscore Demo 12 είναι ο χρήστης που δημιουργήσαμε και ο κωδικός του και πατάμε συνδεθείτε. Όχι τώρα. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να διαβάσουμε τον προγραμματισμό του πίνακα. Οπότε πατάμε εδώ που λέει συγχρονισμός με πίνακα. Πατάμε εδώ που λέει εισάγεται τον κωδικό εγκατάστασης. Εδώ θα χρειαστούμε τον κωδικό του εγκαταστάτη. Για τον πίνακα μας ο κωδικός του εγκαταστάτη είναι ο 4.0 και πατάμε εντάξει. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Πατάμε εντάξει και εδώ. Και περιμένουμε όσο η συσκευή μας διαβάζει τον προγραμματισμό του συστήματος συναγερμού μας. Βλέπουμε ότι η συσκευή έχει διαβάσει τα δύο partition που έχουμε δημιουργήσει στο σύστημα. Partition 1, partition 2.
Μας λέει ότι το σύστημα είναι έτοιμο να οπλιστεί, αλλά βλέπει δύο ζώνες ανοιχτές. Πατώντας εδώ στο βελάκι, μπορούμε να δούμε τις ζώνες οι οποίες είναι ανοιχτές. Είναι η ζώνη 1 και η ζώνη 2, που είναι του συγκεκριμένου partition. Και με τα κουμπάκια εδώ μπορούμε να κάνουμε παράκαμψη στις ζώνες. Κάνουμε παράκαμψη στη ζώνη 2. Πάμε και στη ζώνη 1. Έχει γίνει παράκαμψη και αυτή. Και μπορούμε να οπλίσουμε είτε απευθείας από εδώ, σέρνοντας το λουκετάκι, είτε για stay είτε για away όπληση. Πάμε να κάνουμε μια stay όπληση εδώ. Πατάμε Χ. Το συγκεκριμένο partition όπλησε σε παραμονή, με δύο παρακάμψεις, με δύο ζώνες σε παράκαμψη. Πάμε να δούμε και το partition 2. Το partition 2 έχει τις ζώνες 7 και 8, οι οποίες είναι κλειστές. Οπότε μπορούμε να έρθουμε να κάνουμε μια όπληση και εδώ. Μετράει χρόνο εξόδου για το συγκεκριμένο partition και το partition έχει οπλιστεί ολικά. Εδώ κάτω στο ρολογάκι μπορούμε να έρθουμε και να δούμε τα τελευταία σήματα, τα τελευταία συμβάντα του συστήματος. Κάναμε γρήγορη όπληση χωρίς κωδικό, μερική όπληση γιατί έχουμε παράκαμψη στη ζώνη 1 και παράκαμψη στη ζώνη 2. Και ξανά γρήγορη όπληση χωρίς κωδικό αφορά το partition 2. Πάμε ξανά πίσω να αφοπλίσουμε τα δύο partition. Εδώ από τη στιγμή που αφορά αφόπληση μας ζητάει τον κωδικό του χρήστη αυτή τη φορά. Και μας ρωτάει αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε το PIN. Καλό θα είναι να μην αποθηκεύουμε το PIN. Και το ίδιο για το partition 2. Αν έρθουμε στο partition 1, βλέπουμε ότι έχει αφοπλίσει και οι ζώνες έχουν επανέλθει από bypass, από παράκαμψη. Οπότε το σύστημα είναι ξανά στην προτέρα κατάσταση. Το γρανάζι εδώ πάνω δεξιά μπορούμε να έρθουμε, να πατήσουμε στις ειδοποιήσεις, να πατήσουμε το συν και να πατήσουμε νέα ειδοποίηση push, να ενεργοποιήσουμε τους συναγερμούς και να αποθηκεύσουμε. Οπότε τώρα για τη συγκεκριμένη συσκευή που κάναμε αυτή τη διαδικασία, σε κάθε σήμα συναγερμού θα έρχεται μία ειδοποίηση να μας ενημερώσει για το αντίστοιχο συμβάν. Βλέπουμε ότι έχουμε δύο νέα συμβάντα. Είναι η αφόπληση στην area 1, στο partition 1 από τον χρήστη που έχουμε δημιουργήσει και η αφόπληση στο partition 2 από τον ίδιο ακριβώς χρήστη. Εδώ είναι το σύστημα με το οποίο κάναμε τις δοκιμές μας. Αυτή είναι η συσκευή GPRS μας. Βλέπουμε τον κωδικό της MN01 LTE MPX, απευθύνεται σε Paradox συστήματα.
Εδώ αναφέρεται το serial number της συσκευής και βλέπουμε ότι τα 4 καλωδιακά της συσκευής έχουν έρθει και έχουν πατήσει πάνω στο bus του πληκτρολογίου. Αντίστοιχα, κόκκινο, μαύρο, πράσινο, κίτρινο, όπως ακριβώς αναφέρονται και πάνω στην πλακέτα του συστήματός μας. Εδώ βλέπουμε τις δύο ζώνες του Partition 1 που, όπως είδαμε, ήταν ανοιχτές και τις δύο ζώνες που έχουμε γεφυρώσει, την 7 και την 8, που απευθυνόντουσαν στο Partition 2. Αυτό ήταν το βίντεο. Καλή συνέχεια.